Και επιστρέψαμε μετά το μικρό μας διάλειμμα. Το επόμενο θέμα, όπως είπαμε και πριν, αφορά την ακράτεια ούρων. Σίγουρα ένα θέμα πάρα πολύ ενδιαφέρον, περισσότερο σίγουρα απασχολεί τις γυναίκες και ειδικό σήμερα είναι για τις γυναίκες. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Νίκο Παπα-Νικολάου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την τιμή. Είστε μευτήρας γυναικολόγος, διευθυντής ουρογυναικολογίας σε Πανεπιστήμιο στο Λονδίνο. Είσαστε μέλος της Παγκόσμιας Εταιρείας Ουρογυναικολογίας και Παγκόσμιας Εταιρείας Ακράτειας. Και μόλις επιστρέψατε εδώ στην Θεσσαλονίκη και ιδιωτεύετε. Σωστά. Σίγουρα είναι πολύ ενδιαφέρον και πολύ εξειδικευμένο αυτό που κάνετε. Και σαν πρώτη ερώτηση, σίγουρα μας απασχολεί τι είναι η ακράτεια ούρων και πόσο συχνή είναι. Κοιτάξτε, η ακράτεια είναι. Η απάντηση σε αυτό είναι πολύ απλή. Η ακράτεια είναι απλά η αποβολή ούρων, η οποία γίνεται ακουσίως, χωρίς τη θέληση της γυναίκας. Έτσι, μιλάμε για γυναίκες συγκεκριμένα. Το πόσο συχνή είναι αρκετά συχνό πρόβλημα. Δηλαδή παρατηρείται περίπου στους 4% γυναίκες, ενήλικες γυναίκες. Και να σας δώσω κάποια νούμερα να καταλάβετε. Περίπου 10 εκατομμύρια γυναίκες στις ΗΠΑ, 3 περίπου εκατομμύρια στην Μεγάλη Βρετανία, όπου και εκπαιδεύτηκα εγώ, και έχει υπολογιστεί περίπου 200.000 γυναίκες στην Ελλάδα πάσχουν ή έχουν αυτό ακριβώς το πρόβλημα. Το ζήτημα βέβαια εδώ είναι ότι επειδή είναι ένα θέμα ταμπού, το οποίο οι περισσότερες γυναίκες δεν θέλουν ούτε να το αποκαλύψουν, ούτε ακόμα να το μοιραστούν και με τις φίλες τους, είναι κάτι το οποίο οι περισσότερες το ανέχονται και οι οποίες δεν πηγαίνουν στο γιατρό τους για να. Είναι ένα πρόβλημα δηλαδή. Σωστά. Ποια είδη ακράτειας υπάρχουν και ποια είναι τα αίτια τους? Υπάρχουν διάφορα είδη ακράτειας και τα πιο συχνά είδη ακράτειας είναι συνήθως δύο. Έτσι. Είναι η ακράτεια τύπου στρες. Ναι. Έτσι, και η ακράτεια έπιξης. Και θα πάμε αναλυτικά σε αυτά. Η ακράτεια τύπου στρες είναι όταν κάποια γυναίκα έχει αποβολή ούρων όταν κατά τη διάρκεια φθαρμού, όταν φθαρνίζεται, όταν βύχει, όταν υπάρχει αύξηση της ενδοκυλιακής πίεσης ή ακόμα και κατά την άσκηση, κατά το τρέξιμο, κατά τη σεξουαλική επαφή. Και αυτός είναι ο πιο συχνός τύπος ακράτειας. Ο δεύτερος τύπος ακράτειας, ή μάλλον ας πούμε λίγο τα αίτια για να μην μπερδευτούμε. Ναι. Δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο αίτιο, έχουν ενοχοποιηθεί διάφοροι παράγοντες. Ας πούμε η εγκυμοσύνη, σαφέστατα, η οτοκετός, η εμεινόπαυση είναι κάποια από τα προβλήματα που δημιουργούν. Ακριβώς αυτό θα έλεγα. Ναι. Ότι η εγκυμοσύνη και ο τοκετός φερρυπίν έχουν ενοχοποιηθεί για την ακράτεια των ούρων. Και ο λόγος για τον οποίο γίνεται αυτό είναι ότι στην εγκυμοσύνη υπάρχει διάταση των ιών, οι οποίοι μετά την εγκυμοσύνη δεν επιστρέφουν στην αρχική τους θέση. Όπως θα πούμε και το τοκετό, όπου η έλευση του παιδιού κάτω μέσα στον γεννητικό σωλήνα επίσης προκαλεί διάταση των μειών. Και όταν μιλάμε για μύες του πιελικού εδάφους. Αυτό που λέμε συνήθως είναι αρκετά της μόδας τον τελευταίο καιρό. Δεν ξέρω, νομίζω έχετε μία φώτο που νομίζω πρέπει να δούμε την πρώτη φωτογραφία. Ναι. Ακριβώς. Αν δούμε, βλέπουμε προς τα κάτω, όπου από πάνω βλέπουμε όπου bladder είναι η ουροδόχος κίστη, συγγνώμη τώρα για τα αγγλικά της εικόνας, και uterus είναι η μήτρα. Και ακριβώς από κάτω γράφουμε που γράφει pelvic floor muscles. Βλέπουμε όλη αυτή η γκρι, η ταινία η οποία βρίσκεται στο κάτω μέρος της πιέλου, ουσιαστικά είναι οι μύες του πιελικού εδάφους. Είναι οι μύες οι οποίες συγκρατούν όλα τα όργανα μαζί. Και είναι οι μύες οι οποίοι ουσιαστικά δεν είναι ισχυροί στην ακράτεια τύπου στρες, στην οποία εκτός από την εγκυμοσύνη και τον τοκετό που έχουν ενοχοποιηθεί και άλλοι παράγοντες, όπως είναι η ηλικία. Ναι. Με την ηλικία συνήθως ελαττώνει τη δράση η ισχύ των μειών, η εμεινόπαυση λόγω έλλειψης ιστρογόνων, όπως επίσης και η παχυσαρκία, στην οποία εξαιτίας του αυξημένου βάρους υπάρχει αυξημένη πίεση στην ουροδόχο κίστη και η οποία μπορεί να προκαλέσει ακράτεια. Πηγαίνοντας στην ακράτεια έπιξης, που είναι ο δεύτερος πιο συνηθισμένος τύπος ακράτειας, ουσιαστικά εκεί τι γίνεται? Φανταστείτε την κίστη σαν ένα μπαλόνι και γύρω-γύρω υπάρχει ουσιαστικά ένας μυς, ο οποίος συσπάται όταν η κίστη μας είναι γεμάτη για να πάμε να ορίσουμε. Στην ακράτεια τύπου έπιξης, αυτό που συμβαίνει είναι ότι ο μυς αυτός συσπάται χωρίς να είναι κατά ανάγκη η κίστη γεμάτη. Οπότε δημιουργείται η ανάγκη, η ασθενής, η γυναίκα να ορίσει επειγόντως. Και έτσι και δεν βρει τουαλέτα να ορίσει, τότε υπάρχει απώλεια ούρων. Έτσι. Και αυτό που συνήθως αναφέρουν οι ασθενείς, αναφέρουν αυξημένη συχνότητα στα ούρα τους, περισσότερες από 8 φορές την ημέρα ή ακόμα και το βράδυ, και απώλεια ούρων βέβαια, κατά τη διάρκεια της ημέρας και της νύχτας. Και βέβαια δεν είναι τα πράγματα ένα συν ένα κάνω δύο. Υπάρχουν γυναίκες οι οποίες έχουν μεικτού τύπου ακράτεια, δηλαδή και τα δύο τα προβλήματα, λίγο από το ένα και λίγο από το άλλο.
Βέβαια, υπάρχουν και άλλοι τύποι ακράτειας, οι οποίοι βέβαια είναι πιο εξειδικευμένοι, σε πιο εξειδικευμένες παθήσεις, οι οποίες δεν είναι τόσο συχνοί. Και δεν νομίζω ότι υπάρχει νόημα να αναφέρουμε κάτι το οποίο ουσιαστικά είναι στο 1 ή στο 2% των περιπτώσεων αυτών. Επομένως, θα μπορούσαμε να κάνουμε μία ερώτηση σχετικά με τον ουροδυναμικό έλεγχο που υπάρχει και πώς γίνεται. Νομίζω πριν φτάσουμε στον ουροδυναμικό έλεγχο. έλεγχο. Να μιλήσουμε για το είδος και το βαθμό της. Ναι, σωστά. Γιατί ναι, ακούγεται και υπάρχουν βέβαια μηχανήματα τα οποία μπορούν να διαγνώσουν την ακράτεια, αλλά το θέμα είναι, και εκεί ακριβώς βρίσκεται το κομμάτι της ουρογυναικολογίας. Το πώς ακριβώς φτάνουμε και ποια ακριβώς είναι η διάγνωση. Και αυτό που θα πρέπει να γνωρίζουν οι τηλεθεατές είναι ότι πρέπει να γίνεται μια σωστή λήψη ιστορικού για την ασθενή. Πρέπει να γίνεται μια εξέταση της ασθενούς, εξέταση της περιοχής, η οποία μπορεί να δείξει ποια είναι η ανατομία, αν υπάρχει κάποια πρόπτωση στον κόλπο, αν είναι, πόσο ισχυρή είναι η μείωση του επιελικού εδάφους, αυτή ακριβώς που δείξαμε και στην εικόνα, ποια είναι πόσο καλή είναι η στήριξη της ουρήθρας, από που φεύγουν και τα ούρα. Επίσης, αυτό που θα πρέπει να γνωρίζουν ασθενείς είναι στην πρώτη συνήθως εξέταση, στην πρώτη επίσκεψη στο γιατρό. Ερωτούνται συνήθως για τις συνήθειές τους. Το ιστορικό δηλαδή. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή, ερωτούνται για το τι υγρά πίνουν. Και αναφερόμαστε ιδιαίτερα σε υγρά που περιέχουν καφεΐνη, όπως καφές, το τσάι, το αλκοόλ, η κοκακόλα. Γίνεται ένα ιστορικό το τι μευτικό ιστορικό έχει η κυρία, δηλαδή πόσο παιδιά έχει, πόσο μεγάλα ήταν τα παιδιά, πόσο κράτησαν οι τοκετοί, αν γεννήσε με καισαρική τομή ή με φυσιολογικό τοκετό. Και από εκεί και έπειτα, συνήθως δίνουμε στις γυναίκες ένα ημερολόγιο που συμπληρώνουν τι υγρά πίνουν κατά τη διάρκεια 3 ημερών και τι ούρα παράγουν κατά τη διάρκεια 3 ημερών. Δεν είναι δηλαδή μια τόσο απλή διαδικασία. Ακόμα η προσέγγιση περιλαμβάνει μια εξέταση ούρων για να βρεθεί αν υπάρχει κάποιο αίμα στα ούρα, αν υπάρχει κάποια λίμωξη η οποία μπορεί να προκαλέσει ακράτεια. Γίνεται ένας υπέρηχος, ο οποίος μπορεί να δείξει αν μετά την ούρηση κατακρατούνται ή όχι. Επομένως, είναι μια διαδικασία η οποία οδηγεί μετά στον ουροδυναμικό έλεγχο, αλλά ξεκινάει από εκεί. Επομένως, ο ουροδυναμικός έλεγχος, πώς γίνεται, να δείξουμε για κάποια φωτογραφία που έχουμε. Ναι, νομίζω υπάρχει μια φωτογραφία. Να περάσει, αυτό είναι ένα μηχάνημα. Ουσιαστικά ο ουροδυναμικός έλεγχος γίνεται ως εξής. Αναπαράγουμε εμείς τις συνθήκες που γεμίζει και αδειάζει η κίστη. Έτσι, γεμίζουμε δηλαδή την κίστη. Δεν είναι εγχείρηση, δεν θέλει νάρκωση κτλ. Κρατάει γύρω στα 5 λεπτά. Γεμίζουμε την κίστη με ένα μικρό σωληνάκι με αποστηρωμένο νερό, υγρό. Έτσι. Και ουσιαστικά μετά, γεμίζοντας την κίστη, ρωτάμε πώς νιώθει η γυναίκα, της λέμε να σταθεί όρθια ή να βήξει και παρατηρούμε το πώς ακριβώς συμπεριφέρεται η κίστη. Υπάρχουν 2 μικρά σωληνάκια, ένα μπαίνει στην ουρήθρα και ένα μπαίνει είτε στον κόλπο είτε στο ορθό, έτσι, τα οποία συνδέονται με υπολογιστή και μετράνε ακριβώς πώς ακριβώς συμπεριφέρονται οι μύες γύρω από την κίστη ή ακριβώς και οι μύες όλου του πιελικού εδάφους. Όλα αυτά ακούγονται λίγο, είναι επίπονοι. Εγώ ρωτάω έτσι απλά τώρα γιατί άκουσα αυτό και λίγο τρομοκρατήθηκα. Ίσως αυτά που ακούνε να μας καθοδηγήσετε αν είναι επίπονοι. Όχι, ο ουροδυναμικός έλεγχος δεν είναι επίπονη διαδικασία. Κρατάει, όπως είπα, γύρω στα 5 λεπτά. Υπάρχει βέβαια, η ασθενής νιώθει λίγο περίεργα, ας πούμε, γιατί ουσιαστικά καλείται να βήξει ή να χάσει ούρα μπροστά στον γιατρό που γίνεται. Αλλά ουσιαστικά είναι μια διαδικασία η οποία δεν περιλαμβάνει καθόλου πόνο. Και είναι κάτι πολύ απλό, το οποίο μπορεί να οδηγήσει τον θεράποντα γιατρό σε πολύ χρήσιμα συμπεράσματα. Επομένως, να συνεχίσουμε με το πώς αντιμετωπίζεται η ακράτεια. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η αντιμετώπιση της ακράτειας είναι εξατομικευμένη. Δηλαδή, εξαρτάται και από το αίτιο, εξαρτάται και από την περίπτωση της γυναίκας. Έτσι, δηλαδή, ακόμα και 2 γυναίκες που έχουν ακριβώς τον ίδιο τύπο ακράτειας, η αντιμετώπιση είναι διαφορετική. Και εξαρτάται από τις συνήθειές τους, από τον τρόπο ζωής τους, τις ανάγκες τους και τα targets τους, το τι στόχο έχουν. Και μπορεί να γίνει είτε συντηρητικά, έτσι, είτε με μη χειρουργικές θεραπείες, έτσι, είτε με χειρουργείο, ή ακόμα μπορεί να γίνει και με μια απλή αλλαγή στις συνήθειες. Καταλάβατε. Επομένως, προχωράμε. Πολύ ωραία είναι αυτά που λέμε. Ο χρόνος όμως δεν μας είναι λίγο πιεστικός και να βάλουμε κάποιες ερωτήσεις που είναι πιο συγκεκριμένες. Τι θα ήταν καλύτερο να πούμε για το χειρουργείο, να δείξουμε την επόμενη φωτογραφία για να μιλήσουμε για την ακράτεια, στρες και τις ταινίες ελευθέρου τάσεως σε ό,τι αφορά το χειρουργείο. Οι ταινίες ελευθέρου τάσεως. Μάλιστα, να και μια ταινία εκεί πέρα όπου βλέπουμε. Ουσιαστικά τι γίνεται. Πρόκειται για μια ταινία με 2 μεταλλικούς οδηγούς, η οποία τοποθετείται ακριβώς κάτω από την ουρήθρα.
ουρήθρα. Ωραία. Ουσιαστικά τι γίνεται. Επειδή έχει χαθεί η απώλεια της στήριξης της ουρήθρας, η ταινία μπαίνει, το βλέπουμε και εκεί πέρα, μπορούμε να δούμε με μπλε χρώμα την ταινία, η οποία είναι ακριβώς μπροστά από το κίτρινο μπαλονάκι που είναι η κίστη, η οποία μπαίνει κάτω από τον κόλπο, μεταξύ της κίστης και των οστών. Υποστηρίζει λίγα, με λίγα λόγια. Ακριβώς. Αν μπορεί να δείξει τα ουσιαστικά, αν αυτό ο στυλός μου είναι η ουρήθρα, έτσι, ουσιαστικά η ταινία μπαίνει ακριβώς από κάτω, σαν ένα σχήμα Y και υποστηρίζει την ουρήθρα, έτσι ώστε να μην χάνονται ούρα κατά τη διάρκεια του πταρμού, του βήχα ή της σωματικής άσκησης. Και είναι κάτι το οποίο εφαρμόζεται τα τελευταία 15 χρόνια. Έχει φέρει πραγματική επανάσταση. Έλυσε δηλαδή, το πρόβλημα. Στα χέρια ενός έμπειρου γιατρού το ποσοστό επιτυχίας είναι πάνω από 90%. Έτσι, το αποτέλεσμα είναι άμεσο. Και το χρόνο στη χειρουργία είναι μικρός, μιλάμε για 20-30 λεπτά και η αποκατάσταση είναι πάρα πολύ γρήγορη. Και επειδή έχουμε ένα λεπτό, σας διακόπτω λίγο να πούμε και άλλες μεθόδους. Από ό,τι ξέρω, χρησιμοποιείτε και το Botox ακόμη και στη δική Κοιτάξτε, σας. αυτού του είδους τα χειρουργία γίνεται συνήθως για ακράτεια τύπου stress. Το Botox χρησιμοποιείται για ακράτεια τύπου έπιξης. Γι' αυτό λοιπόν δεν σημαίνει ότι κάθε θεραπεία είναι χρήσιμη για όλων των ειδών της ακράτειας. Δηλαδή, συστήνουμε στους ασθενείς να χάσουν βάρος, να μειώσουν τα υγρά τους, συστήνουμε στους ασθενείς να κάνουν ασκήσεις πιελικού εδάφους. Μη χειρουργικές θεραπείες είναι επίσης χρήσιμες. Και υπάρχουν επίσης και χάπια τα οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν, ιδίως στην ακράτεια έπιξης, για την αντιμετώπιση του προβλήματος. Άρα, ουσιαστικά αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν είναι μονόδρομος μία συγκεκριμένη θεραπεία, αλλά ανάλογα με τις συνθήκες, τη διάγνωση και τις ανάγκες της κάθε ασθενούς, εξατομικεύεται για να δοθεί το καλύτερο πιθανό αποτέλεσμα. Πάρα πολύ ωραία. Ενημερωτικά ήταν όλα αυτά και σίγουρα δεν πρέπει να φοβόμαστε να λέμε στο γιατρό το πρόβλημα. Από ό,τι καταλαβαίνω, κύριε Παπα-Νικολάου, είναι το πιο σημαντικό. Νομίζω ναι. Και εδώ ο χρόνος μας έχει τελειώσει. Ήταν πάρα πολύ κατατοπιστικά όλα αυτά και σίγουρα θα θέλαμε να σας έχουμε και σε άλλη μας εκπομπή με κάποιο άλλο θέμα, ίσως για το ίδιο, αν οι τηλεθεατές το θέλουν, ίσως κάτι άλλο που θα το επιλέξουμε και θα το συζητήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ευχαριστώ και εγώ που με καλέσατε. Να είστε καλά. Πηγαίνουμε σε ένα μικρό διάλειμμα επομένως και σε λίγο πάλι μαζί σας.